Χαίρετε και καλώς ορίσατε σε αυτό το εορταστικό επεισόδιο. Σήμερα αποφάσισα να σας υποδεχτώ στα κόκκινα, έτσι μιας και έρχονται Χριστούγεννα. Λοιπόν, υπάρχει ένα ερώτημα το οποίο ταλανίζει την ανθρωπότητα τώρα ανά τους αιώνες. Τελικά υπάρχουν οι αδερφές ψυχές? Και αν υπάρχουν, βρίσκονται ή χτίζονται? Και είναι μόνο ένας άνθρωπος που υπάρχει εκεί έξω για μας. Είναι πολλοί αυτοί που ενδέχεται να γνωρίσουμε. Λοιπόν, σήμερα θα πάμε ένα μεγάλο ταξίδι σε διάφορα μέρη της γης και θα προσπαθήσουμε να αποδώσουμε πώς οι άνθρωποι σε διαφορετικούς χρόνους, σε διαφορετικούς πολιτισμούς και θρησκείες προσπάθησαν να εξηγήσουν την έννοια της αδερφής ψυχής. Και ξεκινώντας από την αρχαία Ελλάδα, στο συμπόσιο του Πλάτωνα περιγράφεται ότι παλιά υπήρχε ένας άνθρωπος, ο οποίος είχε 2 κεφάλια, 4 χέρια, 4 πόδια και τα 2 αναπαραγωγικά συστήματα των 2 φύλων. Και ήταν η ένωση του αρσενικού και του θηλυκού και αυτή η ένωση έδινε σε αυτόν μεγάλη δύναμη, την οποία οι θεοί φοβήθηκαν και έτσι αποφάσισαν να χωρίσουν αυτόν τον άνθρωπο στα 2 του μέλη, το αρσενικό και το θηλυκό. Και από τότε, σε όλες τις γενιές που ακολούθησαν, οι άνθρωποι καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής τους προσπαθούν απεγνωσμένα να βρουν αυτόν τον άλλο εαυτό τους, έτσι ώστε να μπορέσουν να ολοκληρωθούν ξανά και να γίνουν ένα και να αποκτήσουν αυτήν τη χαμένη δύναμη η οποία τους πάρθηκε βία από τους θεούς. Λοιπόν, τώρα ταξιδεύοντας στις μακρινές Ινδίες, στον Ινδουισμό υπάρχει έννοια του κάρματος και της μετενσάρκωσης. Πιστεύετε ότι οι άνθρωποι γεννιούνται, συναντούν τις αδερφές ψυχές τους, μαθαίνουν και εξελίσσονται μαζί, πεθαίνουν και μετά στις επόμενες ζωές θα ξανασυναντηθούν έτσι ώστε στον χωροχρόνο και σε οποιοδήποτε παράλληλο σύμπαν συναντηθούν να φτάσουν στην ολοκλήρωση, η οποία είναι η τετέλεση του να μάθουν αυτόν το οποίο είναι προορισμένοι να μάθουν σε αυτήν τη γη. Και έτσι ξανά και ξανά, ανεξάρτητα από το χρόνο και τον τόπο, αυτοί οι άνθρωποι θα συνεχίζουν να ξανασυναντιούνται. Και προχωρώντας έτσι λίγο παρακάτω, παραπάνω, στην Κίνα, στον Ταοισμό, υπάρχει η έννοια του Yin και του Yang. 2 αντίθετες δυνάμεις, οι οποίες συναντιούνται. Και εκεί που η μια υπολείπεται κάτι, έρχεται η άλλη και συμπληρώνει την άλλη, για να επέλθει τελικά η ισορροπία. Δεν περιμένετε από τους ανθρώπους να είναι όμοιοι. Αντίθετα, είναι αυτές οι αντιθέσεις και αυτές οι ικανότητες και ιδιότητες που έχει ο άλλος και δεν έχει ο άλλος και μαζί γίνονται ένα και μπερδεύονται και συμπληρώνει ο ένας τον άλλον. Και τώρα θα έρθουμε ξανά πίσω στη Μέση Ανατολή και θα πάμε στον Ιουδαϊσμό. Λοιπόν, οι Εβραίοι είναι πολύ απλοί άνθρωποι. Οι θεωρούν ότι ο Θεός έχει αποφασίσει και το αποκαλούν Μπασέρτ και είναι το πεπρωμένο. Έχει αποφασίσει από πριν για σένα ποιος θα είναι ο άνθρωπος με τον οποίο θα συμπορευτείς στη ζωή και αυτό σου έλεγε και αυτόν θα γνωρίσεις στη ζωή σου. Και πολύ απλά και πολύ όμορφα κατά τα άλλα θα έλεγα. Λοιπόν, στον χριστιανισμό πιστεύετε ότι
ο άντρας και η γυναίκα, τώρα καλά για τα τερόφιλα ζευγάρια, εννοείται η δική μας θρησκεία, παρόλα αυτά. Λοιπόν, ο άντρας και η γυναίκα είναι διαφορετικά όντα μεταξύ τους. Ούτε ήταν από πριν ενωμένοι, ούτε από προηγούμενες ζωές, τίποτα. Είναι διαφορετικοί άνθρωποι, οι οποίοι έσοντας οι δύο, η σάρκα μία που λέει και ο πάτερ την ώρα που ευλογεί τους νεόνυμφους και ο άντρας με τα αρσενικά χαρακτηριστικά και η γυναίκα με τα θηλυκά χαρακτηριστικά έρχονται και μετά το γάμο σμίγουν και γίνονται ένα σώμα. Και ο Θεός, πολύ σοφά, έπλασε έτσι τους ανθρώπους, έτσι ώστε τα παιδιά να μην έρχονται από έναν άνθρωπο, αλλά από εκείνον το ένα σώμα το οποίο έτσι ευλογήθηκε και ο απότερος σκοπός και το αποτέλεσμα αυτής της ένωσης πάντα είναι τα παιδιά. Στο Ισλάμ πιστεύετε ότι οι άνθρωποι όταν είναι κοντά στο Θεό, έτσι, στην αρχή της δημιουργίας τους, οι δύο ψυχές βρίσκονται πολύ κοντά η μία με την άλλη, βρίσκονται σε εγκύτητα και γεννιούνται και έρχονται στη γη για να βιώσουν η κάθε μια ξεχωριστές ζωές. Έτσι, να μάθουν διαφορετικά μαθήματα, να έχουν διαφορετικά ερεθίσματα, να γίνουν έτσι δύο πολύ ολοκληρωμένοι άνθρωποι και με την αγάπη να ξαναέρθουν κοντά, να ξανασμίξουν και έτσι να ξαναβρεθούν κοντά στο Θεό. Έτσι αυτή η αγάπη και η ένωση είναι ένας προορισμός των δύο ψυχών προς τον Θεό και την τελείωση και την ολοκλήρωση η οποία τους επιστρέφει πίσω στο Θείο. Και έχω αφήσει την αγαπημένη μου εκδοχή για το τέλος και τώρα θα ταξιδέψουμε στην μακρινή και όμορφη Ιαπωνία. Λοιπόν, στην Ιαπωνία υπάρχει ο μύθος της αόρητης κόκκινης κλωστής. Όσοι έχετε δει το Your Name, ίσως να είστε familiar με τον όρο. Λοιπόν, λέγεται ότι υπάρχει ένα πνεύμα το οποίο έρχεται ένα βράδυ όταν τα παιδάκια είναι πολύ μικρά, έτσι όπως κοιμούνται, και δένει στον καρπό τους την άκρη από μια αόρατη, παρόλα αυτά κόκκινη, κλωστή. Και στο άλλον άκρο της κλωστής βρίσκεται το άλλο παιδάκι, το οποίο προορίζεται να συναντήσει και να είναι η αδερφή ψυχή του άλλου παιδιού. Και το πνεύμα έτσι δένει στον καρπό του άλλου παιδιού την κλωστή. Και αυτοί οι άνθρωποι, παρόλο που έτσι ίσως να ζουν σε διαφορετικές χώρες, έτσι, μακριά ο ένας από τον άλλο, είτε σε διαφορετικές υπήρους, είτε σε διαφορετικά time zones, σε διαφορετικά ημισφαίρια της γης. Αυτή η κλωστή τεντώνεται, μπερδεύεται, δοκιμάζεται, παρόλα αυτά, όσος χρόνος και να περάσει, όσο μακριά και να βρίσκονται αυτοί οι άνθρωποι και όσες ζωές και να έχουν αλλάξει, αυτή η κλωστή έτσι δεν σπάει ποτέ. Και αυτοί οι άνθρωποι είναι προορισμένοι για να συναντήσουν ένας τον άλλον. Τώρα θα μείνουν, δεν θα μείνουν μαζί, δεν έχει και τόση σημασία. Θα είναι για πάντα δεμένοι με αυτήν την κλωστή η οποία είναι η μοίρα τους, το ένεσις που λένε οι Ιάπωνες. Και δεν θα ήθελα καθόλου να παραβλέψω σε αυτό το βίντεο τη δουλειά του
Γιάνν Κάρολ είναι ένας από τους αγαπημένους μου πνευματικούς δάσκαλους, αν και πολύ αμφιλεγόμενος από το χώρο της ψυχολογίας, ο οποίος θεωρεί ότι δεν είναι μόνο ένας άνθρωπος που μπορεί να είναι η αδελφή ψυχή μας, αλλά πάρα πολλοί άνθρωποι, και το πότε θα τους γνωρίσουμε αυτούς τους ανθρώπους έρχεται από το φαινόμενο του συγχρονισμού. Λοιπόν, όταν εσύ, ας πούμε, έχεις ανάγκη να δουλέψεις σε έναν κομμάτι μέσα σου, παρατηρείς ανθρώπους οι οποίοι σε παροτρύνουν με τις συμπεριφορές τους ή με διάφορα χαρακτηριστικά του εαυτού τους, που σε παροτρύνουν να κοιτάξεις αυτές τις πλευρές του εαυτούς που έχεις παραλείψει να κοιτάξεις ακόμα. Είναι σαν να έρχονται και να σε σκουντάνε λίγο αυτά και να σου λένε έλα, ξύπνα, είναι καιρός να το δεις αυτό. Και κάπως έλκονται αυτοί οι άνθρωποι και ο ένας ξυπνά στον άλλον αυτό που αποκαλεί ο Καρλ Γιάνγκ το άνιμα στους άντρες και το άνιμο στις γυναίκες. Λέγεται ότι οι άνδρες κουβαλούν μέσα τους το άνιμο, το οποίο είναι η πιο θηλυκή πλευρά, η πιο συναισθηματική, η πιο γλυκιά, η πιο πνευματώδης, ας πούμε, ενώ τα κορίτσια αντίστοιχα κουβαλούν μέσα τους το άνιμους που είναι η αρσενική, η πιο έχει να κάνει με το νου και τη λογική. Εν τέλει όλη αυτή η διαδικασία έρχεται για να μάθεις εσύ καλύτερα τον εαυτό σου, να αγαπήσεις περισσότερο εσένα και να αγαπήσεις εσένα μέσα από τον άλλον άνθρωπο. Έτσι για το τέλος θα ήθελα να πω κιόλας για την έννοια της αγάπης. Σήμερα λέγοντας πλατωνική αγάπη, εννοούμε αυτήν την αγάπη για κάποιον ίσως που είναι φίλος μας και δεν υπάρχει κάτι ερωτικό, είναι να αγαπώ τον άλλον χωρίς να υπάρχει μια σεξουαλική έλξη. Παρ' όλα αυτά, ο Πλάτωνας δεν είχε πει καθόλου αυτό. Ο Πλάτωνας είχε περιγράψει τον έρωτα, έτσι όπως τον βίωνε, σαν μια μορφή αγάπης για το ιδανικό και το τέλειο. Και έτσι εσύ, όπως έλκεσαι από το σώμα, μεταβιβάζεσαι σε μια μεγαλύτερη ψυχική ύπαρξη, έτσι, που η ψυχή να είναι ανώτερη του σώματος και έτσι εσύ να οδηγείσαι προς τα πάνω, προς το Θεό, προς την αλήθεια, έτσι που να ερωτεύεσαι γύρω σου είτε ανθρώπους, είτε ιδέες, είτε και το Θεό ακόμα με μια μορφή, έτσι, δέους. Ο Θεός είναι τόσο μεγάλος και τόσο ισχυρός και κάπου ίσως και τον φοβάμαι και τον λατρεύω και είναι κάτι άπιαστο και έτσι εγώ, έτσι όπως εκφράζω την αγάπη μου μέσα από αυτόν, θέλω και εγώ να έρθω ίσως λίγο πιο κοντά του. Και υπάρχει και αυτή η άλλη μορφή αγάπης, η οποία ο Αριστοτέλης μετά, μιας και δεν του είχε αρέσει και πολύ ο ορισμός που είχε δώσει ο Πλάτωνας, που είχε μιλήσει για την αγάπη και της είχε δώσει τον όρο φιλία, που δεν είναι έτσι τόσο γρήγορη ούτε έντονη, αλλά είναι έτσι ήρεμη και τη νιώθεις με ανθρώπους οι οποίοι συμπορεύονται στη ζωή σου και μέσα από αυτούς μπορείς να πετύχεις και να φτάσεις στην ολοκλήρωση. Συμπεριφέρομαι καλύτερα γιατί τον σέβομαι και τον αγαπώ. Είτε για τους φίλους μου, είτε για μια επιστήμη, είτε για οτιδήποτε, για κάτι που σέβομαι, επιβιώνει μέσα από τα χρόνια. Και κάπου εδώ το σημερινό βίντεο έχει φτάσει στο τέλος του. Και θα ήθελα πάρα πολύ να ακούσω τις δικές σας απόψεις και πώς εσείς βλέπετε τις αδερφές ψυχές και αν πιστεύετε ότι τελικά υπάρχουν
Και αν πιστεύετε ότι υπάρχει έτσι ένα πεπρωμένο και μια κόκκινη αόρατα κλωστή η οποία συνδέει τους ανθρώπους, ή εν τέλει οι άνθρωποι πρέπει να δουλέψουν και να χτίσουν δυνατές συνδέσεις με τους ανθρώπους και τότε έτσι είναι που οι άνθρωποι αποκτούν εν τέλει άδερφες ψυχές. Και θέλω να σας ευχηθώ χαρούμενα Χριστούγεννα και να περάσετε τις γιορτές όσο πιο όμορφα και με τους δικούς σας ανθρώπους, είτε αυτή είναι η οικογένεια, είτε αυτή είναι η φίλη σας, είτε αυτή είναι εν τέλει ο ίδιος σας ο εαυτός. Και μέχρι την επόμενη φορά να προσέχετε τους εαυτούς σας, να τους αγαπάτε και πολλά.